Σήμερα, παιδιά, θα παίζω Stumble Guys και θα βγάζω λεφτά. Για κάθε φορά που κερδίζει ο Οδυσσέας, όχι νίκη στο Stumble Guys, αλλά απλή νίκη στο round, θα παίρνει από ένα 50. Οπότε θα βγάλω πάρα πολλά λεφτά. Ναι. Αλλά εγώ θα του βάζω κάποια challenges, δηλαδή να παίζει με ένα χέρι, με ένα πόδι, με ένα μάτι, οτιδήποτε γενικά το βάζω challenges, εντάξει. Ωραία, ναι. Πάμε, Οδυσσέα, άρχισε. Τώρα το πρώτο round είναι χωρίς challenges, θα δούμε πώς θα το πάει ο Οδυσσέας. Αλλά μετά αρχίζουν τα challenges, λοιπόν. Ναι, ωραία, Έλα. Όχι, ρε. Βλέπεις κολπάκι. Δεν τα πάει και τόσο καλά ο Οδυσσέας από ό,τι βλέπω, αλλά εντάξει, έχεις καιρό να παίξεις, Ναι, έχω πάρα πολύ καιρό. Πω, η κλωτσία σου το χειρότερο. Ο Οδυσσέας, το πρώτο round θα χάσει σοβαρά. Τώρα δεν είναι κλωτσίες, είναι κάποια λαγή από κάτω, κοίτα. Α, είναι καινούριο. Ωχ, Παναγιά. Είδα, μπράβο. Έλα, το έχω. Το έχεις, έλα. Έλα, οπ. Έλα. Πάμε λίγο. Ωραία, Οδυσσέα, κέρδισες και παίρνεις ένα 50€. Πάρε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Οδυσσέα, τώρα που πάτε στο επόμενο γύρο, θα σου βάλω challenge. Θα χρειαστεί να παίζεις μόνο με το πληκτρολόγιο. Δηλαδή δεν κουράς καθόλου την κάμερα. Κατάλαβες, μόνο με το πληκτρολόγιο. Όντως, πω. Τη βάζεις όπως θέλεις στα πρώτα δευτερόλεπτα και μετά παίζεις μόνο το πληκτρολόγιο. Κατάλαβες. Ωραία. Έλα, Οδυσσέα, λοιπόν, παίξε, έλα. Δεν βλέπω τίποτα. Έλα. Έλα, έτσι, πίτα. Ωραία. Δεν μπορείς να δεις καθόλου πουθενά μπροστά σου. Ναι. Ωραία. Αλλά άμα κερδίσεις, παίρνεις 50€, Οδυσσέα. Ωραία, θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα για να κερδίσω. Το έχεις, έλα, το έχεις, σε πιστεύουμε. Θα πας πολύ καλά, έλα, είσαι πολύ κοντά. Ναι. Όχι, ρε φίλα, Κλωτσιά! Έλα. Ωραία, αυτή η λαγή τι κάνουν εδώ κάτω. Μπράβο, Οδυσσέα, είσαι κοντά. Δεν το πιστεύω, θα κερδίσουμε το challenge. Έλα. Μην με κλωτσίσει. Τρέχα. Έλα. Κέρδισε, Ναι. απίστευτο, ο Οδυσσέας κέρδισε χωρίς να κουμπάει καν στο πληκτρολόγιο τίποτα. Οπότε παίρνεις κι άλλο ένα 50€. Ο Οδυσσέας έχει 100€. Θα βγάλει πάρα πολλά λεφτά σήμερα, ο Οδυσσέας. Ωραία. Τώρα, Οδυσσέα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την κάμερα, αλλά δεν μπορείς να κάνεις double jump. Μόνο μια φορά πηδάς. Και σε αυτό. Και σε αυτή την πίστα είναι πολύ δύσκολο. Το ξέρω, οπότε πηδάς μια φορά. Αν πηδήξεις 2 φορές, θεωρητικά χάνεις. Καταλαβες. Ωραία. Ελπίζω να μην βγει κατά λάθος 2 φορές. Ωραία. Όλα μια χαρά μέχρι στιγμής. Το έχεις, έλα, σε πιστεύουμε, Οδυσσέα. Οδυσσέα, μπορείς, εσύ μας οδηγείς. Έλα. Ωραία. Ωραία. Οκ, οι λαγοί τι κάνουνε, για ποιο λόγο. Να θυμάσαι, δεν πηδάς 2 φορές, πηδάς μόνο μία φορά. Ναι, γιατί με ακολουθούν οι αλλαγοί. Έλα. Ωραία. Όχι. Μία φορά πηδάς. Ναι. Όχι, ωραία. Τόσο πολύ θέλεις να πηδήξεις 2 φορές. Ναι, αυτό. Το ξέρω, είναι δύσκολο, το καταλαβαίνω, το νιώθω κι εγώ περίπου. Είναι λες και είσαι σε δίαιτα και θες να φας πάρα πολύ Ναι, γλυκά. λες και είσαι τροφή και θέλεις να φας κανένα μπέργκερ και δεν μπορείς. Ναι. Ωραία. Έλα, θα σε κρατήσου. Έλα. Γιατί πας εκείνο είναι γεμάτο, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Κοίτα, εκεί πέρα έχει λίγο χώρο, βλέπεις. Λίγο δεν ξέρω. Τώρα καλά είναι εδώ. Πρόσεχε, μία φορά πηδάς. Όχι! Πήδα! Ωραία, Μία φορά. Ναι. Από ό,τι νομίζω. Έλα. Ωραία. Άμα το κερδίσεις, Οδυσσέα, είσαι πραγματικά τούμπανο. Ωραία. Σχεδόν πήδηξα 2 φορές. Δεν το ξέρω, το είδα. Και έχασα. Και 2 φορές και έχασες. Άντε γεια, Οδυσσέα. Ναι. Άντε γεια. Ωραία, βγες το round. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα το πρώτο round είναι κανονικό, δεν έχεις challenge όπως πάντα μέχρι να κερδίσεις. Ναι, ωραία. Έλα, συνέχισε, το έχεις. Ωραία. Κάτσε λίγο πιο εδώ, Ναι. πάμε, παίξε. Όχι, λαγή εδώ τώρα, μην εμφανιστούνε. Μην πηδάς από εδώ, παίξε κάτι πιο safe, ρε φίλε, παίξε πιο ασφαλής. Σκέψου ότι θα κάνεις 50€. Ναι, 50€ αγοράζεις 50 σουβλάκια που λέει ο λόγος. Όχι 50, 20 σουβλάκια, αλλά και πάλι σκέψου 20 σουβλάκια. Ναι. Το έχεις. Δεν πειράζει, κέρδισες. Ναι. Ωραία, σου ετοιμάζω το 50€. Κοίτα 360. Μπράβο, Οδυσσέα, κι άλλα 50€. Ο Οδυσσέας συνολικά έχει 150€. Μπράβο, Οδυσσέα, συνεχίζουμε. Λοιπόν, στο επόμενο challenge θα σου βάλω να πηγαίνεις ευθεία και πίσω. Όχι δεξιά-αριστερά, δεν μπορείς να πας δεξιά-αριστερά, μόνο ευθεία και πίσω. Τι δεν γίνεται. Ναι, άμα θες να πας δεξιά, στρίβεις το ποντίκι σου και κατάλαβες και στρίβεις έτσι με την κάμερα. Εντάξει, ωραία. Α, εδώ πέρα δεν πολύ χρειάζεται να πηγαίνεις δεξιά-αριστερά. Ξέρω, ναι, ωραία. Οπότε είσαι τυχερός. Πολύ τυχερός κιόλας, θα έλεγα. Έλα, το έχεις. Μπράβο. Εδώ, περιμένεις και τρέχα. Έλα. Όχι. Σε παρά. Καλά είσαι. Άντε, γεια. Ωραία. Μην πατάς τα άλλα κουμπιά, θυμάσαι μόνο μπροστά. Ναι. Μπράβο, έτσι στρίβεις. Μπράβο, εγώ και το πληκτρολόγιο, δεν πατάς τίποτα από ό,τι βλέπω. Ωραία. Μπράβο. Πήδα. Όχι. Μην χάσεις εδώ, δεν Δεν θέλω να χάσω. Από δεξιά, τι βάζω δεξιά. Από δεξιά έχει πάτε πιο λίγα. Δεν ξέρω, με βολεύει έτσι. Τι να σου κάνω. Έλα, Οδυσσέα, μην χάσεις, σε παρακαλώ. Ωραία.
Μην χάσεις, Οδυσσέα, έλα, είσαι κοντά. Προσπαθώ. Τρέχα, πήδα. Μικρά κλωσιά, μακριά κάτσε. Ναι. Μπράβο, πιο μπρος είσαι. Πάμε λίγο. 50 ευρώ έκανε ο Οδυσσέα. Ευχαριστώ. Παίζεις μόνο με το πληκτρολόγιο, πάμε. Α, ωραία. Όχι, βάλε ποντίκινη φορά, Ωραία. Μόλις μπεις δηλαδή στην πισίνα, βάζεις το πληκτρολόγιο, καταλάβες, μόλις μπεις στην πισίνα. Ναι. Έχασα ήδη. Δεν πειράζει, το έχεις. Ωραία, τώρα εδώ πέρα βάζεις το ποντίκι όπως σε βολεύει, βάλε το. Ωραία, τώρα παίξε. Μόνο με το πληκτρολόγιο της, μόνο με το πληκτρολόγιο. Ναι. Μπράβο! Εδώ πέρα δεν σε βολεύει καθόλου. Όχι, γιατί. Ωραία, πάμε. Τυχερούλης, μικρούλης, κέρδισε! Έχασε ο Οδυσσέας, δεν πειράζει Οδυσσέα, έχεις και άλλες ευκαιρίες, έχουμε κι άλλο ένα round. Ναι, κοίτα Οδυσσέα, το έχεις. Λοιπόν, εδώ πέρα η πίστα είναι Οδυσσέα. Ναι. Όχι, είναι πρώτη πίστα, δεν έχουμε challenge. Ναι. Πρώτη πίστα. Παίξε. Ωραία, έλα. Θα πας καλούτσικα Οδυσσέα, εντάξει. Εντάξει, αυτή είναι εύκολη πίστα κιόλας, η πρώτη πάντα είναι εύκολη. Ναι. Ανέβα. Μακάρι να πετύχει καμιά survival, ξέρω εγώ. Ναι, ρε, Αυτό με τη λάβα μου αρέσει. Με τη λάβα, με το μέλι. Ναι. Ή αυτό με τα block dash, πώς λέγεται. Ναι, και μπλόκιτας, ωραία είναι. Πήτα. Μια χαρά έτσι όπως έπρεπε. Ωραία. Μπράβο, ρε, τυχερός. Ωραία, λοιπόν. Κι άλλο ένα 50 Οδυσσέας και συνολικά πόσο έχεις? 250 ευρώ έχεις μαζί αυτό. 250 ευρώ, Ναι, 250. Πω, Οδυσσέα, πλούτησες σήμερα, μπράβο. Λοιπόν, Οδυσσέα, εδώ πέρα η πίστα είναι να παίζεις με ένα χέρι. Δηλαδή και πληκτρολόγιο και άμα θες και ποντίκι με ένα χέρι. Ποιο με δεξί, μ' αριστερό. Με αριστερό. Μ' αριστερό καλύτερο, εγώ θεωρώ. Άμα θες να κάνεις και το ποντίκι, αριστερό κουνάς. Γιατί το έκανα αυτό? Το κάνεις χειρότερο, Μάλλον λίγο καλύτερο. Αλλά κοίτα, θα βλέπεις λοξά όλα στραβά. Και πηδάς στραβά και τρέχεις στραβά. Δεν πειράζει. Τώρα εκεί πέρα κάπως θα το διορθώσω πιθανόν. Και αστεί, όχι, εντάξει, μια χαρά είναι. Εντάξει, καλά τα πας. Όχι! Please! Το έχεις, Οδυσσέα, έλα, είσαι κοντά. Έλα, ο μπροστά σου φέιλαρε. Είναι 4 μπροστά σου. Τρέχα, πήδα. Τρέχα. Όταν βλέπω ολοξά, φοβάμαι μη πέσω σε καμιά τρύπα. Τυχερός με ένα χέρι και ποντίκι πληκτρολόγιο. 300 ευρώ, Οδυσσέας, απίστευτο. Πάμε λίγο. Απίστευτο. Block dash. Τι challenge θα μου βάλεις άραγε? Εδώ πέρα λοιπόν, Οδυσσέα, δεν μπορείς να κάνεις double jump. Όχι, και είναι πολύ σημαντικό. Το ξέρω, οπότε καλή τύχη. Θα πρέπει να είμαι πίσω από τους άλλους για να σπάνε τους στίχους, κατάλαβες. Ωραία. Θα μπορείς να κάνεις double jump μόνο όταν δεν θα υπάρχει επιλογή αλλιώς να πηδήξεις, κατάλαβες. Ναι. Π.χ. εδώ πέρα μπορείς να πηδήξεις, να ανέβεις πάνω στο άλλο και στο άλλο. Ναι. Αλλά αυτά που δεν μπορείς καθόλου εκεί πέρα κάνεις double jump. Οκ, εντάξει. Γιατί εντάξει, είπαμε. Μπορείς να περάσεις, δεν κάνεις double jump, δεν κάνει. Ναι. Έλα, Οδυσσέα, το έχεις. Ωραία. Σκέψου 50 ευρώ, σκέψου 50 Ναι. ευρώ. Εδώ πέρα κάνεις double jump, βλέπεις. Εντάξει, όχι, μπορώ και να περιμένω. Ναι, ή περιμένεις και περνάει. Ναι. Περιμένεις. Ωραία, Ωραία, έτσι. περνάς. Περιμένεις. Περνάς, έτσι καταλάβεις. Ναι. Αλλά άμα έχουν φύγει όλοι οι ιδέες στην δίπλα σου, κάνεις double jump εσύ. Το μισό αυτό το πράγμα. Ναι, κάνεις απλά στη μέση. Double jump! Τι, δεν είχα επιλογή. Θα τα δούμε στο τέλος. Άμα κερδίσεις, θα το δούμε στο τέλος. Και θα το γράψουν κάτω στα σχόλια τα παιδιά, άμα. Παιδιά, αυτό είναι σκάμ. Εγώ είπα δεν κάνεις double jump άμα δεν έχεις επιλογή. Εκεί πέρα έκανε fail, πήγε στην παγίδα και πήγε να χάσει. Εδώ πέρα κάνεις double jump. Κάνεις double jump. Γράψτε κάτω στα σχόλια, μάγκες, άμα εγώ τώρα αξίζω τα 50 ευρώ. Σκάμ. Δεν κάνεις double jump. Ξέρεις τι τώρα. Έχασε ο Οδυσσέας. Άξιζα να χάσω, ναι. Ναι, και σκάβαρες γι' αυτό. Λοιπόν, Οδυσσέα, μου έχουν μείνει με 150 ευρώ ακριβώς. Δηλαδή, ακριβώς για 3 round. Ακριβώς. Ναι. Οπότε κέρδισε το ολόκληρο και πάρ' τα όλα. Ωραία. Λοιπόν, Οδυσσέα τώρα δεν έχει challenge, είναι η πρώτη πίστα. Συνεχίζουν κανονικά. Ωραία πίστα φαίνεται αυτή. Είναι ωραία σε μορφή, ναι, αλλά είναι έτσι το ίδιο πάνω κάτω με την άλλη. Αμερικάνικη, ναι. Ναι. Πάμε. Αυτό λέγεται αμερικανικό ποδόσφαιρο, νομίζω λέγεται. Μάγκες, πώς είναι το ποδόσφαιρο, σόκερ ή φούτμπολ, γράψτε κάτω στα σχόλια. Φούτμπολ είναι, Οδυσσέα, τι ρωτάς. Για κάποιους μπορεί να είναι σόκερ. Το football σημαίνει πόδι μπάλα. Ρε φίλε, και οι Κυπριαίοι ξέρω εγώ λένε μάπα, αλλά κανονικά είναι ποδόσφαιρο και βγάζει νόημα. Πόδι. Το ξέρω, τέλος πάντων. Κέρδισε Οδυσσέα, πάρε 50 ευρώ. Έχω άλλα 100 ευρώ, 250. Που σημαίνει πως άμα κερδίσεις τα επόμενα 2 τα παίρνεις όλα και εγώ φεύγω άφραγκος και εσύ φεύγεις πλούσιος. Καταλάβες. Εδώ πέρα, Οδυσσέα, δεν μπορείς να πηδήξεις γενικά καθόλου. Καθόλου. Καθόλου δεν μπορείς να πηδήξεις.
Καθόλου, απλά τρέχεις. Ξέρεις τι, Καθόλου, μου απλά. φαίνεται ή έτσι πάω πιο γρήγορα και όλος ενώ όταν πηδάω ρε φίλε. Δεν ξέρω, αλλά δεν μπορείς να πηδήξεις καθόλου. Δεν πηδάς, δεν πηδάς. Πώς μου έρχεται να πηδήξω. Δεν πηδάς. Δεν πηδάς. Όχι! Εδώ πέρα μπορείς να πηδήξεις τώρα, άμα χρειαστεί. Πώς είναι να πέφτεις. Πήδα εδώ, πήδα εδώ. Ωραία. Ευχαριστώ, ωραία τώρα δεν πηδάω. Έλα. Και εκεί πέρα μπορείς να πηδήξεις. Πήδα, ρε. Ναι. Εδώ πέρα κλειστράς αυτό. Έλα, είσαι τελευταίος. Ναι! Τώρα άρχισε να πηδήξεις κάποια πράγματα γιατί δεν παίρνεις την πίστα χωρίς να πηδήξεις. Οπότε εντάξει, συμφωνούμε. Πάρε 50 ευρώ και πραγματικά Οδυσσέα η τελευταία πίστα. Η τελευταία σούμα, τελευταία πίστα για 50 ευρώ. Παίξε κανονικά, σε αφήνω να παίξεις κανονικά. Δεν υπάρχει. Τι κάνω εδώ τώρα, πηδάω. Απλά να πηδάς. Έχεις τώρα 400 ευρώ, δεν κάνω λάθος. Και άμα κερδίσεις έχεις 450. Όχι, έλα. Έλα. Τι έκανε ρε παιδιά! Όχι, έχω ακόμη πιθανότητα, ηρέμηση έχω. Δεν έχεις πιθανότητα, έχεις φύγει έκλαφος, έχασες. Δεν έφυγα, θα δεις τώρα. Έχεις χάσει! Δεν έφυγα. Να, κοίτα. Να, εκεί θα χτυπήσουν σίγουρα πολλά άτομα, δες. Αυτό πάει πολύ χάλια. Πω. Έλα! Δεν το πήρες! Ζαλίζομαι, αλήθεια. Πήρε, χάλια είναι η πίστα, έτσι είναι, μπαγκαρισμένη, κολλάει. Ζαλίζομαι, αλήθεια σου λέω. Έλα! Νουμπάκι, έχεις χάσει, τέλος. Έχασες, παιδιά! Αυτό το βίντεο Οδυσσέας έβγαλε σήμερα 400 ευρώ. Κοιτάξτε εδώ πέρα. 400 ευρουλάκια, πολύ εύκολα για τον Οδυσσέα, είναι για σένα. Πάρτε τον Οδυσσέα. Άμα σας άρεσε το βίντεο, βάλτε like. Κάντε μια εγγραφή. Καμπανάκι, κουδάκι. Και τα λέμε.